Πλέιτο! 1000 φαγητά! Γρήγορα παιδιά, να φτιάξουμε μαζί 1000 φαγητά σαν αληθινά. Όλα τώρα φτιάξτα με Πλέιτο. Τούρτες και γλυκά, πίτσες, παγωτά 1000 φαγητά σαν αληθινά. Όλα τώρα φτιάξτα με Πλέιτο. Πλέιτο, 1000 φαγητά! Πλέιτο, σύντροφος χαράς και δημιουργίας στα τρυφερά τους χρόνια. Hero Quest. Μέσα στα έγκατα της γης, σε μια άλλη διάσταση, οι ήρωες ζουν την εποπία της σύγκρουσης με το προαιώνιο κακό σε ένα λαβύρινθο με τρομακτικά τέρατα. Hero Quest, το παιχνίδι της περιπέτειας και της φαντασίας. Για να είσαι ο νικητής, πρέπει να γίνεις κυρίαρχος στην τέχνη της μάχης. Βάρβαρος, έχω 3 ευκαιρίες. Εγώ έχω το μάγο. Ανακάλυψε τις παγίδες και τους εχθρούς. Βρες τις μυστικές πύλες. Αλλά πρόσεξε, αν τις περάσεις, δεν θα σε ποτέ πια ο ίδιος. Hero Quest. Επιτραπέζια παιχνίδια MB από τα καλύτερα του κόσμου. Καλώς ήρθατε στο μαγικό make-up studio της Cindy. Cindy, έχεις τώρα ένα στούντιο μορφιάς. Τα κρυφά όνειρά μου ζωντανεύεις με μιας. Με αρώματα φίνα. Αχ, πως μυρίζει! Σκιές μαγικές. Αληθινές! Έχει όμορφα νύχια. Για τα χέρια μου ντρες. Μακριά που είναι! Στο δικό σου τον κόσμο πόσο θέλω να πω. Στο ταμείο με κάρτα να ψώνισω θα έρθω. Μια κουκλίτσα να γίνω σαν και σένα κι εγώ. Το όνειρό μου είσαι εσύ. Εσύ γλυκιά μου Cindy. Cindy Make-up Studio, το μαγικό στούντιο ομορφιάς της Cindy. Το γλυκό μου μωρουλίνι πεινάει και κλαίει. Το μπιμπερό του ζητάει εκείνο όλο χαρά. Μωρουλίνι μαμ, ρουφάει το γαλατάκι του σαν αληθινό μωρό, κουνάει τα ματάκια του και κλαίει. Γλυκό μωρουλίνι ματάκια μου, γλυκό μωρουλίνι χυλάκια μου. Μωρουλίνι μαμ, από την El Greco. Τώρα που τα λαχανόπαιδα Cabbage Patch Kids ήρθε η λαχανούλα με τα μαγικά μαλλιά. 1002 χτενίσματα φτιάχνω στα μαλλιά σου. Όμορφες μπουκλίτσες, κοτσιδούλες πολλές. 1002 χτενίσματα φτιάχνει στα μαλλιά της. Στέκουν μαγικά ώσπου να αρχίσεις ξανά. Η λαχανούλα μου έχει και αξεσουάρ. Τις αλλάζεις χτενίσματα όσα θέλεις. Λαχανούλα μαγικά μαλλιά με αξεσουάρ κομμωτικής για απίθανα χτενίσματα. Λοιπόν κορίτσια, πάρτε τα αξεσουάρ σας και αρχίστε. Λαχανούλα μαγικά μαλλιά από την El Greco. Η MB σας εύχεται χρόνια πολλά και σας προτείνει. Κερδίστε χάνοντας. Σε αυτό το παιχνίδι, ο μόνος τρόπος να κερδίσεις είναι να μείνεις ταπί και ψύχρεμος. Παίξτε τώρα το πιο τρελό επιτραπέζιο παιχνίδι που έγινε ποτέ. Κερδίστε χάνοντας. Προσέξτε όμως, σε αυτό το παιχνίδι κερδίζουν μόνο αυτοί που χάνουν. Ωχ, κέρδισα πάλι. Πήγαινε στο καζίνο. Στον υπόδρομο. Στο χρηματιστήριο. Αλλά πρόσεξε μην κερδίσεις. Οι μετοχές σας έπεσαν στο 0. Επιτέλους έχασα. Κερδίστε χάνοντας. Επιτραπέζια παιχνίδια MB από τα καλύτερα του κόσμου. Turbo Track, το απόλυτο τηλεκατευθυνόμενο. Με 2 μοτέρια τετρακίνηση και 2 συχνότητες για κόντρες. Συγκλονιστικά άλματα που κόβουν την ανάσα. Turbo Track, μοναδικό. Από την Primo, προσοχή στις απομιμήσεις. Παραμονή Χριστουγέννων στο Μέγκα. Γεια σας. Θα μάθετε τα νέα. Έχουμε ένα ραντεβού εμείς. Τι? Εσείς και εγώ. Ένα ραντεβού στα τυφλά την παραμονή των Χριστουγέννων στις 9 το βράδυ με πάρα πολλές εκπλήξεις. Κάτσε παιδί. Στις 10:30 διασκεδάστε με ένα σοου πολύ high rock. Σ' αγαπώ σαν αμαρτία, σε μισώ σαν φυλάκι. Ο Δημήτρης Μητροπάνος δίνει ρυθμό στο χριστουγεννιάτικο high rock show με πολλούς καλεσμένους, κέφι και τραγούδι. Λοιπόν, Δρεμάλια, τραγουδιστής είναι αυτό. Μισή ώρα μετά τα μεσάνυχτα, οι καλεσμένοι του Σάκη Μπουλά μαζί σας. Σε ένα πάρτι αλλιώτικα ποτάλια. Το πιο τρελό πάρτι. Χρυσά Χριστούγεννα για την πιο γλυκιά νύχτα. Τρελά μου μάτια πάνω στην Κύπρο με δυο σου μυρίζει το χώμα. Κόκκινο της φωτιάς. Αυτή την παραμονή των Χριστουγέννων περάστε τη μαζί μας. Σήμερα θα χωράξουμε, δεν το γουστάμε με τίποτα, έτσι έχω το. Η θησαυρή του Σολομώντα. Ο Ρίτσαρντ Τσάπελιν και η Σάρον Στόουν στο κυνήγι του μυθικού θησαυρού στις άγριες ζούγκλες της εποχής.
αντιμέτωποι με άγριους ηθαγενείς και αδίστακτους κυνηγούς κεφαλών. Η θησαυρή του Σολομών, μια απίθανη περιπέτεια, αυτό το Σάββατο στις 5 το απόγευμα στο Μέγκα. The audience already knows how it's going to come out, but they want to